Μεγάλο Σάββατο σήμερα, λίγες ώρες πριν από την Ανάσταση, το Άγιο Φως ήδη ταξιδεύει για τη χώρα μας, αλλά επειδή Πάσχα χωρίς Οβελία δεν γίνεται, πάμε μέχρι τη Βαρβάκιο Αγορά και στη συνάδελφο Δήμητρα Γραμματικού για να μας δώσει το κλίμα αυτή την ώρα. Δήμητρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Διονύση. Όπως κάθε χρόνο, πολλοί είναι αυτοί που αποφάσισαν να ψωνίσουν για το πασχαλινό τραπέζι κυριολεκτικά στο παραπέντε, που όπως ξέρουμε οι τιμές αρνιά και κατσίκια πέφτουν. Ένας λόγος παραπάνω φέτος που η οικονομική συγκυρία δεν επιτρέπει σπατάλες και πολυτέλειες. Αυτό βέβαια έχει ως συνέπεια να επικρατεί αυτή την ώρα ένα απίστευτο κυκλοφοριακό χάος στους περισσότερους δρόμους της Αθήνας, καθώς τα μαγαζιά σε μια μισή ώρα κλείνουν. Αργοπορημένοι λοιπόν, σπεύσατε. Χρόνια πολλά από μένα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δήμητρα. Καλή Ανάσταση. Και εμείς να δούμε τις ειδήσεις σε τίτλους. Χωρίς ελπίδα για τη δική τους Ανάσταση, θα γιορτάσουν οι Έλληνες το Πάσχα στη μεταμνημόνιο εποχή. Εντείνονται οι φήμες και για νέα σκληρότερα μέτρα, καθώς η Τρόικα εκτιμά πως υπάρχουν ακόμα περιθώρια λιτότητας. Γρίφος για δυνατούς λύτες, η είδηση της εξόντωσης του Οσάμα Μπιν Λάντεν. Αν και η φωτογραφία του κάνει από το πρωί το γύρο του κόσμου, πολλοί είναι εκείνοι που αμφισβητούν αν τελικά πρόκειται όντως για τον αρχηγό της Αλ-Κάιντα. Έφυγε από τη ζωή ο αγωνιστής Απόστολος Άντας που μαζί με τον Μανώλη Γλέζο το Μάιο του 1941 κατέβασαν από την Ακρόπολη τη χιτλερική σημαία. Εξαντλήθηκαν και τα τελευταία εισιτήρια για τη μεγάλη συναυλία αφιέρωμα στο Μάνο Χατζηδάκη τη Δευτέρα του Πάσχα στο Μέγαρο Μουσικής. Καλοκαιρία προβλέπεται για το εορταστικό τριήμερο στο μεγαλύτερο τμήμα της χώρας, αλλά και συννεφιά και κάποιες ασθενείς βροχές στα βόρεια. Φίλες και φίλοι, στο σημείο αυτό φτάσαμε και σήμερα στο τέλος της εκπομπής. Να σας ευχηθώ καλή Ανάσταση, χρόνια πολλά και καλά, όσο μας το επιτρέπουν βέβαια, και για όσους ταξιδέψουν, προσοχή στο δρόμο και καλή επιστροφή. Τι άσε μας σήμερα, πλάκα μου κάνεις. Δείξτε την άκρη στην κάρτα της μαμάς. Εντάξει ρε Μαρία, πώς κάνεις έτσι. Κάτσε, πώς θα πληρώσουμε τώρα. Πώς θα ψωνίσουμε, έχω τραπέζι να το καταλαβαίνεις. Μη φωνάζεις, Πάμε, μέσα με να μην φωνάζω. Έχεις βγάλει πολύ ρεξό τελευταία. Έχω να την κόψω. Αυτό το project είναι δικό μου, με δικό μου creative και με δικό μου copyright. Τι πας και ανακατεύεσαι. Το ξέρεις ότι θα ψάχνεις για δουλειά σε λίγο, έτσι πώς το πας,
Λοιπόν, με το που γίνει Ανάσταση, πάμε και μαζεύουμε τα γκομενάκια και πάμε μπουζούκια. Εννοείται πρώτο τραπέζι, αγόρι μου. Όπα, σε παίρνω σε λίγο. Τι να σου πω, ρε φίλε. Κοίτα ένα καραγκιόζο που θέλω να οδηγάει κιόλας. Πάμε να γίνουμε και Ευρώπη αρμότο. Βέρα, σου μιλάω. Βέρα, μου γυρνάς την πλάτη, γαμότο. Ρε, Βέρα, ρε, ζήλι γίναμε. Τι ρε ζήλι, ρε Μαρία. Τόσα πράγματα πήραμε μας και τόσο ταμείας, γαμότο. Μας κοίτασε. Πάμε στο σπίτι, ρε, Βέρα, τελείωνε. Να με φωνάζει. Τελείωνε. Ωρε φιλαράκι, σε είχα κλείσει. Ωρε γάμο το 1000 συγγνώμη, δεν σε είδα ρε μεγάλε. Έβαλα τα αμάξι για 5 λεπτά και είμαι μέσα 2 ώρες και προσπαθώ να ξεμπερδέψω και δεν γίνεται με τίποτα. Μου έχει φτιάξει η γυναίκα μου μια λίστα 2 σελίδες. Και τσέκαρα, πάντα τσεκάρω. Εγώ δεν τις κάνω αυτές τις κάφριλες και δεν είδα τίποτα. Ειλικρινά 1000 συγγνώμη. Ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Ντρέπομαι τώρα. Χρόνια πολλά, με υγεία να ευχηθώ και πάλι 1000 συγγνώμη. Όλα καλά, φίλε. Όλα καλά. Κυρίες και κύριοι, παρακαλούμε να συντομεύετε τις αγορές σας, γιατί το κατάστημά μας θα κλείσει σε 10 λεπτά. Ευχαριστούμε.